Μελίνα, θα κάνεις μαμ? Θες να κάνεις μαμ? Θα κάνεις μαμ κονσέρβα? Ναι. Ναι, εσύ τι θες? Θες να πας και βόλτα? Ναι αγάπη μου. Και θα κάνεις μαμ κονσέρβα? Μαμ. Τι άλλο θέλεις εσύ? Θα δούμε και την Μπαλού. Πού είναι η Μπαλού? Μπαλού. Πού είναι η φίλη σου Μπαλού? Ναι, θα πας βόλτα. Κεφαλάκι μου εσύ. Βόλτα θα πας, κάτσε δίπλα από τα βιβλία. Είσαι βιβλιόφιλη? Ναι. Η φωλίτσα σου πού είναι με τα παιχνιδάκια σου? Πού είναι τα παιχνιδάκια σου? Να τα παιχνιδάκια της. Πού είσαι αγάπη μου εσύ? Αγάπη μου, γιατί κάθεσαι στην πόρτα? Θες να φύγεις, να πας βόλτα? Μωρό μου εσύ. Πού είναι η πόρτα? Το σαμαράκι σου πού είναι αγάπη μου? Πού είναι το σαμαράκι σου? Ναι αγάπη μου, ναι γλυκιά μου, αγάπη μου εσύ. Μωράκι μου όμορφο. Μ' αγαπάς? Αγάπη μου εσύ.